Δημήτρη μου, εδώ. Νομίζω ότι είμαι ερωτευμένη και ξέρεις γιατί. Παιδιά. Γιατί η καρδιά μου χτυπάει 3 φορές πιο δυνατά από το κανονικό. Τι θα την κάνω, ρε παιδιά, ερωτευμένη είναι. Έλα εδώ, βρε Λουίζα μου, αφού γυμνάστηκες θα μας βοηθήσει λίγο. Έλα εδώ, έλα εδώ η γυναίκα κι εσύ. Έλα εδώ να με. Δες την καρδούλα μου, την τριπλή αυτή καρδιά, την υπέροχη. Θέλω και τη βοήθεια του κοινού. Θέλω και τη βοήθεια κοινό, του κοινού. δες την εκεί. Έλα εδώ, Κοινό, Λουίζα. δες την. Έλα εδώ, Λουίζα. Ασημένιο μεταγιόν με 3 καρδιές. Ναι. 69 ευρώ. Πάρα πολύ φθηνό. Ασημένιο. Κοίταξε, είναι πάρα πολύ ωραίο. Μ' αρέσει το σχέδιο. Οι 3 καρδιές είναι. Δεν ξέρω αν μπορείτε να το δείτε. Α, το βλέπετε και στο. Το βλέπουμε. Ωραίο, ωραίο. 3 καρδούλες. Είχε σκεφτεί ποτέ, Λουίζα μου, ότι 3 καρδούλες μπορούν να χωρέσουν σε μία? 3 καρδιές σε μία. Όχι, βέβαια. Εδώ οι γυναίκες θέλουμε μία καρδούλα και δεν μπορούμε να τη βρούμε. Έλατε. Και εμείς στον κόσμο δίνουμε 3 καρδιές. Δηλαδή, τι άλλο θα κάνουμε? Μα τι ωραίο δώρο θα μπορούσε να είναι αυτό. Θα το πάρω εγώ σε σένα. Πολύ ευχαρίστως. Δεν με χρειάζεται καθόλου. Αρχίσανε και Μα κάνετε. εσύ δεν πρόκειται να μας πάρεις τίποτα έτσι κι Οι αλλιώς. γυναίκες έχουν ξεφύγει εντελώς. Μα Οι μας δικές έχεις μου κάνει τουλάχιστον. ήδη έκπτωση 22%. Το συγκεκριμένο δώρο σε κάνει να νιώθεις κάθε μέρα σαν του Αγίου Βαλεντίνου. Μα τι πιο ωραίο να Κάθε φοράς, να είσαι στο σπίτι το βράδυ, σε ένα ρομαντικό δείπνο, ντυμένη με τα ελάχιστα και φορώντας αυτό μόνο.